Ορίστε κύριε. Γεια σας. Γεια σας. Γεια σας. Παρακαλώ. Παρακαλείτε, αλλά... Ξέρετε κύριε, θα ήθελα... Πείτε μου κύριε. Ναι, για τα πόδια της μασχάλες. Τι λέτε κύριε? Εγώ τι λέω κύριε, δεν μου είπατε αποσμητικά. Όχι κύριε, δεν ακούσατε καλά. Σας παρακαλώ, μην με φαίνετε σε δύσκολο. Προφυλακτικά. Α, πες το άνθρωπέ μου ότι θες προφυλακτικά. Πες το χριστιανέ μου δηλαδή. Πες το, θέλω καπότες. Είναι απλά πράγματα αυτά. Μα σας παρακαλώ κύριε, ρεζίλ μας κάνετε, μας ακούνε οι άνθρωποι πίσω. Και τι, ντρέπεστε στην ηλικία σας που θα βάλετε προφυλακτικό. Τιμή σας. Δεν λέω ότι ντρέπομαι προς Θεού δηλαδή και εξάλλου σωστό είναι να φοράμε προφυλακτικό. Τέλος πάντων κύριε, δώστε μου ένα κουτάκι να φεύγω. Μάλιστα, το νούμερο σας παρακαλώ. Νούμερο? Τι νούμερο φοράς άνθρωπε, αν θα με σκάσεις δηλαδή μες στο απόγευμα. Νούμερο κύριε, πρώτη φορά έχουν και τα προφυλακτικά νούμερα. Τι? Ναι, παρακαλώ, είναι κανείς εδώ? Από πού κατεβήκατε άνθρωπε μου, από καμία στάνη? Δεν ξέρετε ότι έχουν τα προφυλακτικά νούμερα? Το ίδιο δηλαδή θα φοράει ο Φασούλας και το ίδιο θα φοράει ο κύριος Σιμίτης. Βέβαια τώρα έτσι όπως το τοποθετήσατε δεν διαφωνώ, αλλά ειλικρινά κύριε, δεν ξέρω βρε παιδιά, δηλαδή... Να σας βοηθήσω εγώ, ηρεμήστε. Πείτε μου σας παρακαλώ πόσο είναι περίπου, είναι τόσο? Όχι και τόσο κύριε. Δεν είναι τόσο, είναι τόσο? Εννοούσα πιο... Πιο μικρό? Είναι τόσο? Όχι. Τόσο? Τόσο? Τόσο. Αν είναι τόσο, να σας δώσω μια δαχτυλίδα να κάνετε τη δουλειά σας, θα περισσέψει και για κανένα φίλο. Όχι κύριε, με κοροϊδεύετε, δηλαδή τώρα είστε επαγγελματίας, εσείς σας παρακαλώ. Και στο κάτω-κάτω της γραφής δεν υπάρχει ένας άλλος τρόπος, μια άλλη μέθοδος προκειμένου να το μετρήσω χωρίς να γίνουμε ρεζί. Μην γελάτε κύριε. Συγγνώμη, παραφέρθηκα κύριε. Ορίστε, πάρτε το χαράκι και περάστε μέσα στην τουαλέτα λίγο και κάτι περιοδικά. Σημειώστε που αυτό και θα τα κανονίσουμε όλα. Ω Θεέ μου, τι πλάκα. Βιταμίνες θα ήθελα. Μισό λεπτό κύριε, σας παρακαλώ, αφού από πριν είμαι εδώ. Ορίστε κύριε, το έχω μετρήσει. Τι μετρήσατε κύριε? Τι μετρήσατε, τι με στείλατε να μετρήσω? Ναι, ξεχάστηκα γιατί έχει πολύ κόσμο. Λοιπόν, εδώ είμαστε έτσι. Όχι εδώ, δηλαδή όχι σε αυτό το κομμάτι του χάρακα, από εδώ και πάνω. Αυτή η γωνίτσα πλαστικό. Μάλιστα κύριε. Αυτό μιλάτε κύριε. Μάλιστα κύριε, γι' αυτό μιλάω. Μα γιατί γελάτε ρε παιδιά, συγγνώμη δηλαδή. Όχι, κύριε, όχι, μπορεί να παραφέρθηκα κύριε. Λοιπόν, έγινε. Εντάξει, θα σας εξυπηρετήσω. Δεν ξέρω πόσο. Εξηγήστε μου κάποιους δηλαδή, γιατί γελάτε. Ξέρετε κύριε, οι εταιρείες δεν βγάζουν νούμερο 0 ή μείον. Έχουν νούμερο 1, από εκεί ξεκινάνε. Αλλά το νούμερο 1 θα σας περισσεύει λιγάκι. Αλλά πάλι δεν υπάρχει πρόβλημα. Ή να σας δώσω και έναν πάτο. Ξέρετε από αυτά που βάζω τα παπούτσια για να ανεβεί λίγο πιο πάνω. Θα σας δώσω ένα πάτο, λίγο βαμβάκι. Κάτι θα του κάνετε ένα φιόγκο στην άκρη. Κάπου θα το τοποιηθείτε. Μη στοχωριέστε. Θα γίνει η δουλειά σας. Έχω την εντύπωση ότι παιδιά με κοροϊδεύετε. Σας παρακαλώ, μην κάνετε ρεζίλ το σκηνό. Δώστε τα μου ότι είναι να φύγω τέλος πάντων. Το νούμερο 1, δώστε το να φύγω. Ωραία, τι χρώμα θέλετε κύριε? Δεν με ενδιαφέρει κύριε τι χρώμα θα είναι, ό,τι να είναι δώστε μου. Ωραία, σας βάζω ένα κίτρινο. Τι τέτοιο, γεύση, πείτε μου για γεύση. Γεύση, έχουν και γεύσεις κύριε τα προφυλακτικά. Τι είναι, μαρμελάδα? Όχι μωρά αδερφέ, είσαι άσχετος εντελώς δηλαδή. Κάνουμε και χιούμο τώρα, μας δίνουμε μαρμελάδα και βέβαια έχουν γεύση. Ορίστε, βερίκοκο, ορίστε. Φράουλας να πούμε. Έχουμε απόλυτες γεύσεις. Και έχω και καταπληκτικά δύο καινούργιες γεύσεις. Τώρα κυκλοφόρησαν έτσι. Μεταξύ μας τουλάχιστον αυτό. Είναι με πίτα γύρο και με γεύση πίτα μπιφτέκι. Καταπληκτικό να πούμε. Θα σας κάνει έναν έρωτα άλλο πράγμα. Συγγνώμη κύριε, μήπως έχετε κάτι σε παστίτσιο? Εγώ φταίω κυρία μου, χωρίς. Εγώ φταίω που θέλω να κάνω τον ερωτά σας ζουμερό. Τέλος πάντων αγαπητέ μου κύριε. Τέλος πάντων σας το λέω. Συνεχίζω με απλά ελληνικά. Λοιπόν, θέλετε απλά προφυλακτικά. Θέλετε με ραβδόσεις προφυλακτικά. Θέλετε με εξογκώματα προφυλακτικά. Θέλετε προφυλακτικά με πολιορκητικό κρυό μπροστά που δεν σταματάνε πουθενά. Μα σας παρακαλώ, τι είναι αυτά τα πράγματα? Θέλω απλά προφυλακτικά, ρε παιδιά. Εγώ σας παρακαλώ κύριε, η επιστήμη τρέχει μπροστά. Αν εσείς έχετε να ψωνίσετε τέτοια πράγματα χρόνια, εγώ τι φταίω? Θέλετε μήπως αυτά με την πρόσωψη του κυρίου Παπαντονίου για αργές επιδόσεις όπως λέει χαρακτηριστικά και στο κουτί και έχω και ένα δείγμα να σας δείξω, το φοράς και πετάς? Ή θέλετε αυτά τα καταπληκτικά τα οποία όμως δεν τα συστήνω διότι είναι βαριά και με το δικό σας μέγεθος μάλλον θα σπάσετε και να το βάλετε στο γύψο και το μικρό πλατικό. Λοιπόν, με τον κύριο Πάγκαλο που σας έλεγα, ό,τι θέλετε διαλέγετε και παίρνετε. Κοιτάξτε, δείτε πολλά γελάτε εσείς, αλλά εγώ είμαι μεγάλος θαυμαστής του κυρίου Πάγκαλου και ας είναι βαριά θα τα αντέξω. Αυτά θα πάρω. Και θα πάρετε αυτά με τον Πάγκαλο? Μάλιστα. Λάκι, κύριε. Όχι ρε παιδιά και έτσι, δηλαδή μην το ξεφτυλίσουμε το θέμα. Σιγά ρε φίλε, ποιος σου λέει μάνα μου, το φωνάζεις στον δικό σου. Θα πάρω αυτά με τον Πάγκαλο, πόσο κάνουν κύριε? 5.000 και γίνει δικά σας κύριε. 5.000 για ένα κουτάκι προφυλακτικά, είστε με τα καλά σας κύριε, πανάκριβα είναι αυτά. Δεν υπάρχει πρόβλημα κύριε, τα παίρνω αυτά πίσω και σας δίνω μια σακούλα του μαγαζιού μας εδώ του φαρμακείου μας που είναι και δωρεάν. Φορέστε την και κάντε τη δουλειά σας. Έτσι κι αλλιώς ό,τι και σας δώσω θα περισσεύει. Ντροπή σας κύριε, ντροπή σας. Φέρτε του Πάγκαλου, θα τα αγοράσω. Ορίστε κύριε. Πόσα έχει το κουτάκι μέσα, πόσο πήρε? Και 3. Τρία. Ναι. 3 προφυλακτικά. Ναι.
Εντάξει ρε παιδιά, δηλαδή πείτε το αυτό το πράγμα τόση ώρα και άδικα. Αν έχετε. Βγάζουμε δηλαδή 1,5 μήνα με 3 προφυλακτικά. 3 προφυλακτικά βγάζετε 1,5 μήνα. Άνετα, δεν βγάζουμε. Αυτό μου είπατε τώρα. Μάλιστα κύριε. Α, εντάξει κύριε. Ορίστε, κρατήστε τα και πάρτε και αυτά εδώ δώρα από εμένα. Α, τώρα πώς θα φοράς, τι είναι αυτά? Αυτά δεν είναι για το κάτω κεφάλι, κύριε. Είναι για το πάνω κεφάλι. Είναι για τα κέρατα. Γιατί αν μέσα σε 1,5 μήνα 3 φορές θα τακτοποιήσετε το κομμενάκι, να ξέρετε ότι το υπόλοιπο 1,5 μήνα θα περάσει ο κόσμος. Ρε γλέντια. Μπράβο κύριε, συγχαρητήρια. Ωραίο μέγεθος. Στροπή.